Μόλις μπήκα σπίτι, έχει έρθει το καινούργιο μας κρεβάτι. Ελάτε να σας το δείξω, να το δούμε βασικά μαζί. Όλες αυτές τις ημέρες την βγάζαμε σε αυτήν εδώ την καναπεδάρα. Δεν λέω πάρα πολύ άνετη, αλλά σαν το κρεβάτι ρε παιδί μου δεν έχει. Πάμε να δούμε την κρεβατάρα. Οπότε πάμε να το στρώσουμε. Και θα ψεκάσω τα σεντόνια με αυτό εδώ, μυρίζει καταπληκτικά. Και ταραν ταταμ. Θα κάνω τρομερό ύπνο.